δεύτερο με έκανε και πάσα τώρα ότι πρέπει ο Μάγιος με το σχόλιο του, για τη δηλώσει μάλλον του Καρονάκη πρέπει να δίνει. Σωστά. Έφυγε. Προχώρησε τη σκέψη σου. Εδώ είναι. Καλά. Εδώ είναι. Πάει να βάλει καφέ. Πάμε στο πρώτο θέμα. Αν και άκουσα μέχρι και τον πρόεδρο του επιμελητήρου, μετά δεν μπόρεσα να ακούσω, οπότε δεν ξέρω τι έχει συζητηθεί για τα διόδια που αναφέρεστε. Αυτό που με κάνει μεγάλη εντύπωση και μετά από τόσα χρόνια είναι ότι συνεχίζουν πάρα πολύ, πλειοψηφία θα λέγα, ιδίως αυτοί που έχουν και κάποια θέση, να λένε συνέχεια δεν ξέρω γιατί γίνεται το ένα, δεν ξέρω γιατί γίνεται το άλλο. Ενώ είναι λίγο φαϊνότερο όλα τα δεδομένα, τα έχουμε μπροστά μας πιο. Από στιγμή που η Ερμαντία θα πάει στον Μπόμπολα, είναι δεδομένο αυτό. Δεν χρειάζεται να λέμε σε κάποιον δωράκι επιχειρηματία. Ο Μπόμπολας έχει δηλώσει ότι θα βάλει 21 διόδια από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Ο δρόμος βέβαια τον έχουμε πληρώσει εμείς, εντάξει, αυτά τα ξέρουμε. Θα τον πάρει έτοιμο και όλες, γιατί τώρα έχουν γίνει και επισκευές. Περιμένα και το τελευταίο ΕΣΠΑ πακέτο για να το επισκευάσουν. Μην τον πάρει και χαλασμένο. Οπότε τώρα τι να κάθεσουμε να συζητάμε. Γιατί θα μπουν τα διόδια και γιατί θα πρέπει να το πάρει ο Μπόμπολας. Και δεν ξέρουμε γιατί γίνεται αυτό, να γιατί γίνεται. Ο ιδιωτικός δρόμος είναι ό,τι θέλει κάνει. Αυτό εξαρτάται από εμάς μετά, από εκεί πέρα. Αν θα δούμε την αλήθεια ή θα συνεχίσουμε να εθελοτυφλούμε. Γιατί περί αυτού πρόκειται, εκτός αν... Δεν ξέρω. Να πω ότι είναι σκεμμένο, βλακεία, ανοησία. Ας το πάρει ο καθένας ό,τι θέλει. Τώρα θέλω να περάσω στο δεύτερο θέμα που σήμερα το άκουσα από εσάς. Για την επικίνδυνη ένωση ΣΥΡΙΖΑ οικολόγου. Και είναι κάτι που το περίμενα πολύ καιρό, άλλωστε και φαίνονταν και από τη στάση του κυρίου Μάλιου τελευταία, του Γιάννη. Δεν ξέρω αν μ' ακούει κιόλας. Πιο πολύ. Σ' ακούω, σ' ακούω. Α, οκ, καλημέρα σου, γιατί έχεις πάει. Καλημέρα. Μίλησες, ας πούμε, τώρα... Έκανες μάλλον ένα σχόλιο για τις δηλώσεις του Κραουνάκη. Ναι, ναι, ναι. Καλά κατάλαβα. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά... Μιλάς τώρα για τους πράσινους και για τους οικολόγους και ότι έχουν κάνει πολλούς αγώνες. Που θα έπρεπε να κάνουν πολλούς αγώνες. Έχουν κάνει. Και έχουν είναι κάνει, πολύ σωστή η λογική. Ναι. Θυμάστε τι έχει ψηφίσει σε αυτό το ωραίο μαγαζί που βγάζουν ένα κάρο φράγκα ευρωβουλευτές στη Ευρωβουλή. Ναι. Ο πρώτος σας ευρωβουλευτής. Ο Μιχάλης ο Τρεμόπουλος ψήφισε υπέρ της δηλαδή, όνομα της Μακεδονίας και είναι η μόνη ομάδα η πράσινη, η ευρωπαϊκή ομάδα που βάλανε βέτο να μην υπάρχει, να μην δηλώνεται δηλαδή ως Μακεδονία το κράτος των Σκοπίων. Βέβαια, δώσανε μεγάλη μάχη. Η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟ και τα άλλα κόμματα κάνανε μούγκα. Μόνο η ομάδα των πράσινων... Τι μου λες για τους πράσινους τώρα, ο Τρεμόπουλος θυμάσαι τι ψήφισε. Για ποιο πράγμα, πέσουν και να σου πω, μπορεί να μην. Ψήφισε υπέρ του ονόματος. Όχι, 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 εδώ έχεις λάθος. Όχι, καθόλου λάθος δεν έχω. Εδώ βάζω και σίγμα δημόσια. Αυτό έκανε μεγάλο αγώνα ο Μιχάλης. Πέρα, μπορεί να του πούμε ό,τι μπορεί να τον πεις, ας πούμε. Αλλά ο Μιχάλης έκανε μεγάλο αγώνα. Λοιπόν, μαζί με τους πράσινους Ευρωπαίους. Μαζί με τους πράσινους Ευρωπαίους. Για να μπει με βέτο. Η ομάδα των πράσινων. Μπορεί να είσαι μέσα στους οικολόγους, αλλά μου φαίνεται δεν τα ξέρεις καθόλου. Όχι, καλά. Αυτό το ξέρω γιατί το συζητήσαμε. Δεν το ξέρεις. Ναι, με κρεβρίζεις τώρα. Δημόσια σε βάζω και σίγμα. Είμαι Στέλιο, ειλικρινής. Είμαι ειλικρινής. Εάν. Τελώς τυφλή. Και ό,τι μας λένε το τρώμε σαν τους χαχές. Όχι. Ε τι όχι, πες λίγο τα πρακτικά και δες τι ψήφισες. Όχι, αν... εγώ το ξέρω, Στέλιο, θέλω να το βάλουμε σίγμα και να πάμε, έλα εδώ στο σταθμό και να τα ανοίξουμε. Να ανοίξουμε μόλις αυτούς τους μαλάκες που τους έχουμε απάνω. Άλλο αυτό ρε Στέλιο, συμφωνώ σε αυτό, είμαστε μαζί. Δεν έκανα εγώ να το εμώ πλούς υπέρ της Μακεδονίας. Όχι, καμία, όχι, κανένα τέτοιο που για να μην υπάρχει αυτή η κόντρα και να συνεχίζεται. Εγώ περιμένω να φέρετε και εσείς Στέλιο αύριο να επικοινωνήσεις μαζί μας και να έχεις το πρακτικό που ζητάς από τον Μάλιο και εσείς κύριε Μάλιο αύριο φέρτε, είναι πολύ απλό, μπαίνετε στο διαδίκτυο. Καλά, και βέτο. Το βάζετε να παρακαλέσω να το βάλετε κάτω, αν και εγώ δεν θέλω να το διακινδυνεύσω, αλλά νομίζω ότι ο κύριος Στέλιος από τη Δράμα έχει δίκιο. Αλλά δεν θέλω να το διακινδυνεύσω. Δεν είμαι πρόχειρος σε αυτό το οποίο είπες. Αλλά αύριο θέλω να μου πείτε συνεδρίαση του. Παρακαλώ, συνεδρίαση του Ευρωκοινοβουλίου, κύριε Μάλιο. Συγκεκριμένη μέρα, συγκεκριμένη δήλωση, το θέλω αυτό αύριο να το φέρετε. Να το συνεχίσουμε το θέμα τώρα που ήταν να πω για άλλα. Αλλά σε αυτά δεν μην το ρίχνουμε λάσπη του Μιχάλη. Εγώ έχω μια κόντρα, έχω μια ισοκομματική κόντρα με τον Μιχάλη. Το λέω δημόσια, δεν έχω πρόβλημα. Έχω μια ισοκομματική κόντρα. Αλλά δεν τον υπερασπίζουμε, αλλά την αλήθεια λέω. Ωραία. Να το δεχτούμε ότι μέχρι αύριο λες την αλήθεια.
Ο Τρεμόπουλος έκανε χρόνια αγώνα υπέρ της ψηφίας της Μακεδονίας που καταπιέζεται τα δικαιώματά της εντός του ελληνικού εδάφους. Ή και αυτό μου φαίνεται είναι προπαγάνδα και λάστη. Η συνεργάστηκε με το ουράνιο τόξο της Αλληνής της, πώς τις λένε, δεν θυμάμαι τώρα. Καμία σχέση, μωρέ. Αυτά τώρα είχε βγει και χάσαμε εκεί πέρα. Κάτσε, ωραία, να πω κάτι, θέλω να πω κάτι. Άφησε με λίγο να πω μόνο μια κουβέντα. Οι οικολόγοι πράσινοι όταν έγιναν οι ευρωεκλογές το 2009, δημοσκοπικά πηγαίναμε στο 15%. Και βγάζουμε το 2009. Δημοσκοπικά που πηγαίνατε? Στο 15%. Δεν στις δημοσκοπήσεις του 9 και αν σε λέω ψέματα, πες μου. Λοιπόν, και βγαίνει για το μια εκδήλωση που κάνανε για το αλφαβητάρι εκεί πέρα, το σλαβικό και το μακεδονικό και όλα αυτά. Και εκεί πέρα είναι, πρόσεξε με τώρα, είναι παρόν εκπρόσωποι του Κομμουνιστικού Κόμματος, εκπρόσωποι του ΠΑΣΟΚ, εκπρόσωποι της Νέας Δημοκρατίας, όλοι, εκπρόσωποι του συνασπισμού, και τι βγάζουν? Βγάζουν μόνο τον Μιχάλη τον Τρομόπουλο. Βγάζουν μόνο τον Μιχάλη τον Τρομόπουλο. Και η δημοσκόπηση από το 15% μας πήγε στο 4, παραλίγο να μην μπαίναμε στη Βουλή. Αν είχε δύο εβδομάδες παραπάνω δεν θα μπαίναμε στην Ευρωβουλή. Για ποιο λόγο? Τώρα βρήκα. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός αυτό. Ένα λεπτά, κύριε. Αλλά είναι λάσπη, Στέλιο, είναι λάσπη που ρίξανε στο Μιχάλη τον Τρομόπουλο. Λοιπόν, για να τελειώσουμε το θέμα. Ένα λεπτάκι, Στέλιο. Εγώ αναζήτησα. Ένα λεπτάκι, Στέλιο. Αναζήτησα λίγο τώρα στο διαδίκτυο. Και βλέπω εδώ 28 Μαΐου του 2009 έχει το Alter τότε που ακόμα εξέπεμπε, έχει τον τίτλο, το παρουσιάζει ο Νίκος Χατζηνικολάου το κεντρικό δελτίο, θύελα για Τρεμόπουλο, συμπαρουσία σε σλαβομακεδονικό αναγνωστικό με σκοπιανούς εθνικιστές. Μπορούμε να ακούσουμε το απόσπασμα το συγκεκριμένο το οποίο βρήκα για να έχουμε έτσι μια μικρή εικόνα, γιατί διαφωνείται περί Μακεδονίας και αυτό το ρεπορτάζ είναι έγκυρο 7 και 12 28 Μαΐου 2009. Η παλαιότερη συμμετοχή του επικεφαλής των οικολόγων Μιχάλη Τρεμόπουλου σε εκδήλωση της αποκαλούμενης σλαβομακεδονικής μειονότητας. Η συγκεκριμένη εκδήλωση είχε προκαλέσει έντονες αντιδράσεις καθώς παρουσιάστηκε το αναγνωστικό της λεγόμενης, της υποτιθέμενης μακεδονικής γλώσσας. Η πατρίδα είναι η παιδική μας ηλικία. Η επί του μακεδονικού ζητήματος αναφορές του επικεφαλής του ψηφοδελτίου των οικολόγων πράσινων Μιχάλη Τρεμόπουλου κατά την παρουσίαση αναγνωστικού της αποκαλούμενης σλαβομακεδονικής μειονότητας τον Νοέμβριο του 2006 έκαναν θόρυβο και άναψαν προεκλογικές φωτιές. Και βέβαια η Θεσσαλονίκη το 1912 όταν πήγε ο ελληνικός στρατός δεν ήταν ελληνική. Κάποιοι συμπεριφέρθηκαν μετά το 1912 σαν ξένοι μέσα στη νύχτα που θα και έσκησαν σελίδες από το βιβλίο της ιστορίας της πόλης. Το θέμα ανακοίνησε η εφημερίδα Εσπρέσο. Στο βίντεο που καταγράφηκε πριν από 2,5 χρόνια στο εργατό υπαλληλικό κέντρο Θεσσαλονίκης, ο κύριος Τρεμόπουλος δίπλα-δίπλα με εκπροσώπους του ουράνιου τόξου και άλλων δίθεν μειονοτήτων διγευέστη τα εθνικά ζητήματα με τρόπο που σίγουρα δεν ταυτίζεται με τις ελληνικές θέσεις επί των θεμάτων. Και αν θέλετε να ξέρετε, τις καταλήξεις αυτές σε όπλο στη Δυτική Μακεδονία τις δώσαν πολεμονίσεις γραφιάδες. Γιατί αυτός ο τόπος είτε κατοικούνταν από Έλληνες, είτε από Εβραίους, Οθωμανούς, οτιδήποτε, υπέφερε από τους πολεμονίσεις γραφιάδες και τους κριτικούς χωροφύλακες. Οικολόγοι και μάλιστα άριστοι υπάρχουν σε όλα τα κόμματα. Φτάνει πια λοιπόν να θεοποιούμε κάποιους που ρυπαίνουν με σκουπίδια και σαβούρα την κοινωνία, αλλά και με ανθεληνικές θέσεις την εξωτερική μας πολιτική. Για την επίμαχη εκδήλωση που τότε μάλιστα έχει συνοδευτεί με επεισόδια και λεκτικές επιθέσεις από μέλη εθνικιστικών οργανώσεων, αλλά και για τις πεπιθήσεις του για το μακεδονικό ζήτημα, ο Μιχάλης Τρεμόπουλος μίλησε στο Real FM και τον Νίκο Χατζηνικολάου. Δεν μπορείς να αδιαφορήσεις για μια πραγματικότητα. Υπάρχει μειονότητα στη Θράκη. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν άλλη εθνική συνείδηση. Δεν σημαίνει ότι εμείς θα τους εξοντώσουμε. Δεν θα κάνουμε κανένα καινούριο μακεδονικό αγώνα. Άρα λοιπόν πρέπει κανείς να διαλέξει. Ή θα είναι με αυτούς οι οποίοι θέλουν εθνική εκαθάριση ή την λογική της συνύπαρξης. Οι ηθικές μας θέσεις στο συγκεκριμένο ζήτημα είναι απολύτως γνωστές. Αφορούν και μόνο το ζήτημα του ονόματος και ξέρετε τη γνωστή κόκκινη γραμμή την οποία εμείς πρώτοι υποστηρίξαμε και γίνει και η εθνική κόκκινη γραμμή. Ο Παναγιώτης Ψωμιάδης έδωσε στη δημοσιότητα πρακτικά του Νομαρχιακού Συμβουλίου της 8ης Φεβρουαρίου του 2007, όπου ο κύριος Τρεμόπουλος εμφανίζεται τότε να αναφέρει πως σαφέστατα και η Θεσσαλονίκη θα έπρεπε να είχε τιμήσει τον Κεμάλ Ατατούρκ γιατί είναι παιδί αυτής της πόλης. Αυτά, Στέλιο, αυτά, Γιάννη Μάλιο. Γιατί γίνεται τώρα?
Με αυτά εδώ, το Alter και η Espresso και κάποιοι άλλοι κάναν μια επίθεση. Βλέπανε τους οικολόγους πράσινους ότι θα βγάζαν γύρω στο 15%, δημοσκοπικά μπορεί να ανέβαινε και περισσότερο. Φοβηθήκαν γιατί ήταν και είναι, το λέω δημόσια, ένας πολιτικός σχηματισμός που δεν ελέγχεται ούτε από τη διαπλοκή, ούτε από άλλα κέντρα ξένα, ούτε από πουθενά. Τι λες ρε Μάγιο, πού ζεις να βγει, για κοινωνία ζεις. Δεν μου λες μας κάνανε Greenpeace προπαγάνδα να βάλουμε όλη τη λάδι της οικονομίας που είναι γεμάτο υδρογόνο μέσα. Υδρογόνο, συγγνώμη. Υδράργυρο. Γιατί τα έχει αρπάξει από τη φίλη που έβγαλε αυτή την πατέντα. Πού ζεις ρε Μάγιο, ρε. Αυτή, κύριε Πρόεδρε. Πόσα χρόνια στην οικολογική είναι, πόσα χρόνια είμαι. Να κρατήσουμε ναι, από παρακαλώ, το 1984 λόγο, είμαι από τα ιδρυτικά μέλη και από τους οικολόγους εναλλακτικούς και από τους οικολόγους πράσινους. Και στην οικολογική κίνηση είμαι ιδρυτικό μέλος. Στην οικολογική κίνηση Δράμας. Το Δεμόπουλο εγώ το ξέρω από μικρό παιδί. Το ξέρω, εντάξει, δεν υπάρχει. Αν έκανε και αυτές τις θέσεις. Μην το τρελαθεί με τώρα. Δεν είναι. Άκουσε με. Πρέπει να σεβαστούμε. Στέλιο, κάντε διάλογο, κύριε Μάγκη. Κάντε διάλογο, Στέλιο. Το παίζουν οι πατριώτες. Στέλιο, πρέπει. Οι κομμουνιστές που καπηλεύονται το αίμα που έχουν ρίξει κάποια αριστερή στα βουνά και τώρα κάτουν στη Βουλή και τα αρπάζουν. Στέλιο, πρέπει να σεβαστούμε. Να παρακαλέσω να κρατήσουμε λίγο το επίπεδο διαλόγου, Στέλιο. Λιγάκι. Ναι, αλλά τώρα μας ακούει πολλοί κόσμος. Θέλω λίγο παρακαλώ επιχειρήματα. Έχετε και οι δύο σας επιχειρήματα. Επιχειρήματα λέω και εγώ τώρα. Τόση ώρα. Αν ο Μάλλος δεν θέλει να δει αυτά, δηλαδή όλα είναι λάσκαφα, έτσι. Το ότι εγώ έχω ακούσει τον Τριμόπουλο από μικρό παιδί να λέει ότι εδώ η Μακεδονία δεν είναι ελληνική και ανήκει στους Σκοπιανούς, που δεν τους λέγανε Σκοπιανούς τότε. Αυτό εδώ, τον Μιχάλη τον Τριμόπουλο τον ξέρω από το 1983, να σου πω, 84. Ευχαριστώ πολύ. Τον το γνωρίζω χρόνια. Ο Μιχάλης ο Τριμόπουλος ποτέ δεν έχει πει τέτοια πράγματα. Ο Μιχάλης Δερμόπουλος έχει στοχοποιηθεί από διάφορους ότι τα παίρνει από διάφορες πολυεθνικές και όλα αυτά. Εγώ το λέω δημόσια, σου ξαναλέω, έχω κόντρα εσωκομματική με τον Μιχάλη Δερμόπουλο, αλλά σέβομαι τους κοινωνικούς αγώνες που έχει κάνει, τους κοινωνικούς αγώνες που έχει διαμορφώσει και μέσα από αυτούς τους αγώνες έχει κερδίσει η Ελλάδα και νομίζω ότι πρέπει να τους βασούμε όλοι. Και τους οικολογικούς. Ωραία, αν το προχωρήσουμε παρακάτω που έχει κερδίσει η Ελλάδα, ας το ρίξουμε το θέμα του Δερμόπουλου, διότι εθελοτυφλής, δικαίωμά σου είσαι. Εσύ με προσβάλλεις που με λες ότι εγώ διαβάζω το Εσπρέσο. Όχι, δεν, λέω με αυτές τις επιθέσεις που έκανε και το Alter και το Ρίκο. Έχασαν οικολόγοι πράσινοι και πήγαν στο 3,5-4%. Να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω. Ναι, ναι, βέβαια. Γιατί το έχουμε πλατιάσει πολύ το θέμα, δεν θα καταλάβει δικό σου θέμα. Και δεν πληροφορούμε από την Εσπρέσο. Όχι, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Δεν είπα για σένα. Δεν είπα για σένα τέτοιο πράγμα. Δεν μου λες. Η Μέλισσα θεωρείται μια οικολογική ισορροπία. Ναι, ναι. Η ανώτερη, Βασίλισσα. Ναι, ναι. Το να ασχολείσαι λοιπόν με προϊόντα της Μέλισσας θεωρείται μια πολύ καλή αναπτυξιακή μέθοδος και ένα καλό εισόδημα για τη χώρα που υποτίθεται εσύ πρεσβεύει στα συμφωνία της. Είναι, στην Ευρωβουλή. Είναι. Ωραία. Όταν έχει περάσει νόμος μέσα στην Ευρωβουλή και ψηφίστηκε και πέρασε δυστυχώς ότι δεν χρειάζεται να αναγράφονται εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης τα μέλια που θα πουλούνται στα ράφια από τι προέρχονται, αν είναι από μεταλλαγμένη γύρι ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό καταλαβαίνεις αυτόματα, πιστεύω, πόσο εις βάρος είναι για τους Έλληνες. Αυτό το ψήφισαν τα μεταλλαγμένα, τα ψήφισαν οι οικολόγοι πράσινοι. Να με έχεις πει τώρα. Που έκαναν αγώνα, που κάνανε αγώνα ενάντια σε μεταλλαγμένα. Εντάξει, δεν τελείωσα. Το καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι πολύ αρνητικό για τους Έλληνες παραγωγούς. Μα βέβαια. Το συζητάμε. Γιατί όλος θα σου πουλάει ένα μίλι με 3 ευρώ το κιλό και εσύ δεν μπορείς να. Άσε που εσύ προσπαθείς να περασπίσεις τα οικολογικά συμφέροντα της πατρίδας σου. Γιατί άμα αρχίσουν να μπουν και τα μεταλλαγμένα, εδώ το χάσαμε το παιχνίδι. Μα οι οικολόγοι πράσινοι, αλλά και γενικά όλο το οικολογικό κίνημα στην Ελλάδα ήταν ενάντια σε μεταλλαγμένα, είναι και θα είναι πάντοτε. Αλλιώς δεν θα είναι οικολογικό κίνημα, Στέλιο. Γι' αυτό. Και σε αυτό έχω λάθος και λέω λάθος και διαβάζω. Γι' αυτό. Γι' αυτό όλο ο Χρυσόγελος όταν πήγε στη δεύτερη θητεία, διότι το μοιράσαν ένα δύο έτη. Τριμόπουλος με Χρυσόγελο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και υπέρ του να περάσει από το πλαίσιο. Και σε αυτό μήπως έχω διαβάσει Εσπρέσο και λόγω. Αυτό δεν το γνωρίζω. Δεν νομίζω να το έκανε ο Νίκος αυτό γιατί είναι ενάντια σε μεταλλαγμένα. Τα ίδια μήπως ήταν αυτό. Εγώ τον έχω φέρει, έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές με τον Νίκο. Τον έχω φέρει και σε εκδήλωση εδώ και τον Μιχάλη ενάντια σε μεταλλαγμένα. Και τον Νίκο. Και νομίζω ότι δεν έχουν ψηφίσει ποτέ υπέρ των μεταλλαγμένων. Ίσα-ίσα κάναν αγώνα, διαμορφώσανε, οργανώσανε αγώνα ενάντια σε μεταλλαγμένα. Ήταν η πρωτοπορία αυτή που μπολιάσανε τους αγώνες ενάντια σε μεταλλαγμένα και νομίζω ότι κερδίσαμε κιόλας μέσα από αυτούς τους αγώνες. Πέρασε αυτό με το μέλι, κερδίσαμε, ναι.
Πολλοί κερδίσαμε. Ποιοι άλλοι ψηφίσαν, εσύ λες ότι ψήφισε ο Χρυσόγελος, που δεν το πιστεύω. Μπορείς να δεις τα καταστατικά. Μήπως πάτε να πάρεις, να δεις ποιοι άλλοι ψηφίσανε πραγματικά υπέρ των μεταλλαγμένων και ποιοι πραγματικά είναι υπέρ των μεταλλαγμένων. Μήπως να το δεις αυτό. Γιατί οικολόγοι πράσινοι έχουν κάνει εκδηλώσεις. Εγώ έχουμε αρχείο με αγώνες κοινωνικούς πάνω στους... Στέλιο, ένα λεπτάκι σε παρακαλώ. Αχιλέα, κάνε μου ένα σχόλιο για αυτά που ακούμε μέχρι τώρα. Να κάνω ένα σχόλιο, ρε παιδιά. Πολύ σωστά ο Μάλιος ανέφερε αυτό το 15% που έπιανε το 9% που έπιαναν οι οικολογοί πράσινοι και είναι πολιτικές πρακτικές αυτές, γνωστές φυσικά, όταν ένα κόμμα πηγαίνει ψηλά ή αντίθετη πλευρά προσπαθεί να το μειώσει. Όμως δεν έχει καμιά σχέση. Διότι η ουσία είναι αυτά που ακούσαμε από τα αποσπάσματα του κυρίου Τρεμόπουλου. Άρα δεν έχει καμιά σχέση η αιτία που του επιτέθησαν. Αυτά που είπε είναι η ουσία. Και ακούσαμε πολύ καλά τις ιδέες του Τρεμόπουλου και τις, αυτά που είπε. Ποιες ιδέες της έχει, λέει. Δεν άκουσες τώρα τον Τρεμόπουλο τι είπε, ρε παιδί μου, σχετικά με την με αυτούς εκεί πάνω που είναι. Ποιους? Δεν άκουσες τι είπε τώρα αυτά τα αποσπάσματα. Τι είπε ο Τρεμόπουλος? Τι είπε ο Μιχάλης? Πες μου. Αν δεν άκουσες τι είπε. Τα άκουσα, αλλά δεν άκουσα κάτι που είναι. Τι είπε ο Μιχάλης, για πες μου. Για ρώτα το Στέλιο εκεί πέρα, πώς το δεν το παιδί από τη Δράμα. Για ρώτα να σε πει. Στα είπε εξάλλου. Ωραία, να μην τώρα, μην αντιπαρατεθούμε πάλι στα ίδια. Στέλιο, έχουμε κάτι άλλο, κάτι που θες να τονίσεις? Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι καταρχήν στην Ευρωβουλή δεν μπαίνουν μόνο για τα 400 χιλιαρικάκια που παίρνουν τα 4 έτη. Κάτω το τραπέζι πέφτουν πάρα πολλά λεφτά. Όπως η κοντούλα που το παίζει πνευματική προσωπικότητα, το Γραμματικάκης, το πρώτο πράγμα που ψήφισε είναι να ονομαστεί η Βόρεια από εδώ πάνω, πώς να τους πω, Μακεδονία. Δικό της θέμα. Οκ. Okay. Δεν το κάνει ούτε από συνείδηση, ούτε γιατί είναι υπέρ των Σλαβόφωνων ή υπέρ των Ελλήνων ή ό,τι άλλο θέλουν. Είναι πολλά τα λεφτά, όπως έλεγε και η ταινία. Και όσον αφορά για την Ένωση ΣΥΡΙΖΑ Οικολόγων, για να το τελειώσω και εδώ, πριν κάποιους μήνες, την περίοδο που γίνεται ο Πελίτης εδώ σε εμάς απάνω, οι οικολόγοι καλέσανε τον Κρήτονα, τον Αρσένη, να μας μιλήσει για τα μεταλλαγμένα και για τους σπόρους. Το οποίο εγώ δεν καν ήξερα ποιος θα μιλούσε, απλά πήγα για να ακούσω για τους σπόρους. Μετά όταν τον είδα φρίκανα, γιατί ήξερα ποιος είναι ο κύριος. Μόνο για τους σπόρους και τα μεταλλαγμένα δεν πολύ μας μίλησε. Το μόνο που μας έλεγε είναι ότι αν δεν αλλάξει η Ευρωβουλή και δεν γίνει αριστερή, δεν πρόκειται να σωθεί η ανθρωπότητα και να... γιατί μόνο η αριστερή είναι προοδευτική, ενώ οι δεξιοί είναι πάντοτε αυτοί που τα αρπιάζουν από το κεφάλαιο. Και μας έλεγε με ποιον τρόπο πρέπει να δραστηριοποιηθούμε για να γλιτώσουμε από το μνημόνιο. Και όταν σηκώθηκε και του είπα για ποιο λόγο μια χώρα κινδυνεύει όταν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση σαν την Ελλάδα, δεν με απαντούσε ευθέως και του είπα όταν έβγαινε στα βίντεο που είσαι καταγεγραμμένος όταν ήσουν με το Πασόκ και έλεγες πολύ ωραίο πράγμα το μνημόνιο και ευτυχώς μπήκαμε στο μνημόνιο, τώρα μας λες πώς να αντιδράσουμε για να σου δούμε από το μνημόνιο. Και όταν του είπα για την ιστορία αυτή, για το Χρυσόγελο, πριν του πω όνομα, λέω ποιοι ψήφισαν για την ιστορία αυτή με το μέλι, μου λένε ναι, το ξέρω ότι κάποιοι ευρωβουλευτές ψήφισαν. Λέω ποιοι, λέει δεν χρειάζεται να τα πούμε δημόσια, λέω γιατί είναι απόρριτο. Τα έχουν στα πρακτικά, λέω μπορεί να τα δεις. Λέω ο δικός μας ο οικολόγος που τον καλέσατε τώρα εδώ, λέω. Ο Χρυσόγελος το ψήφισε. Και άλλαξε 10 χρώματα ο Κρήτων ο Αρσένης. Αυτοί είναι όλοι οι άνθρωποι που θα μας σώσουν, που βάζουν μια ταμπέλα και λέει εγώ είμαι πατριώτης Χρυσή Αυγή, εγώ είμαι πατριώτης ακροδεξιός, οι κομμουνιστές ήταν οι εχθροί του έθνους. Εγώ είμαι κομμουνιστής άρα είμαι προοδευτικός, εγώ είμαι οικολόγος και έβαλα μια ταμπέλα και είμαι οικολόγος. Ό,τι θέλει μπορεί να βάλει ο καθένας. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε ως Έλληνες. Κάποτε κάποιος είχε πει, συγγνώμη που διαφεύγει το όνομα, ότι όταν πιέζεις πολύ την κοινή γνώμη και δεν την έχεις μαζί σου στην εξουσία, τότε πέφτεις. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι ότι η εξουσία δεν πιέζει την κοινή γνώμη και γι' αυτό συνεχίζει να μας κάνει αυτά που μας κάνει στην Ελλάδα ή σε όλες τις άλλες χώρες, αλλά ας μιλήσουμε για τη χώρα μου. Ότι η κοινή γνώμη έχει πάθει, άντε να μην το πω γιατί είμαστε στον αέρα, βλακίτιδα, ανοσίτιδα. Δεν αντιλαμβάνεται τι γίνεται. Αν θέλει ο κάθε μάλιστα, κάθε όποιος θέλει, ας πιστεύει ό,τι του λένε. Κάνα πρόβλημα. Εγώ είπα αυτά. Αν θέλετε, μπορώ να ψάξω να βρω μια που δεν δουλεύουμε σήμερα, στο ίντερνετ, αν μπορέσω να τα βρω.
αυτά που έχουν ψηφιστεί και ημερομηνίες. Αλλά μπορείτε να το κάνετε και εσείς από την πλευρά σας. Και δεν είναι το θέμα εκεί. Το θέμα είναι να ξυπνήσουμε. Τώρα, αυτή η ενδεχόμενη συνεργασία, Στέλιο, των οικολόγων Πρασίνων με το ΣΥΡΙΖΑ, γίνεται γιατί απλά είναι το κόμμα που θα διαδεχθεί τη σημερινή συγκυβέρνηση και απλά θα πάρει και ένα-δυο υπουργεία, όπως γίνεται τώρα. Γιατί οι οικολόγοι έτσι καλώς δεν πρόκειται να μπουν στη Βουλή. Το πρώτο κίνηση την έχει κάνει ο Κρήτον Αρσένης που έφυγε από το άρμα και δεν νομίζω ο ΣΥΡΙΖΑ να τον προωθούν αποκλειστικά να κυβερνήσει, έστω με 2-3 μικρά κόμματα. Έχει ακόμα και μέσα στη δεξιά ο Τσίπρας είχε πει ότι ο Καραμαλής μετά τις αντιπολίτευσεις είναι ο σωστός Καραμαλής. Έχει και αριστερούς καραμαλικούς, εντός εισαγωγικών αριστερούς. Εγώ νομίζω το θέμα ότι δεν έχει κυβερνήσει ακόμα ο ΣΥΡΙΖΑ είναι για πολλούς λόγους. Ο ένας είναι ότι έπρεπε να φρενάρει το λαό τουλάχιστον για 3 χρόνια, μέχρι τώρα τουλάχιστον αυτό εννοώ, έχει περάσει 3 χρόνια. Παίζει πολύ καλά αυτό το ρόλο του αναχώματος. Και μη στεναχωριέστε, είμαστε στο Auschwitz, είμαστε όλοι Εβραίοι κατάδικοι. Κάντε με πρόσωπό σας και θα πάω να τους πω εγώ ότι πεθαίνουμε στο θάλαμα αερίων γιατί είναι δηλητηριώδης του αέριου και δεν είναι εντούς. Και ο κόσμος αποχαυνώνεται, εντάξει, οκ. Okay. Ένας άλλος λόγος είναι ότι έπρεπε να στρώσει σιγά σιγά το έδαφος. Να πάει στην Αμερική να πάρει το βάφτισμα στο Brooklyn, να πάει στον Πάπα, στο Βατικανό, να κάνει τις γύρους του. Να πάει να το παιδί να γνωρίσει καλά. Να στείλει τους δικούς του οικονομολόγους, τους τρεις που πήγανε πρόσφατα στην Αγγλία και κεκλεισμένο των θυρών παρακαλώ. Κεκλεισμένο των θυρών. Μίλησαν με εκπροσώπους χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων και την άλλη μέρα έχασε το χρηματιστήριό μας ένα δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια έφαγε. Ως αντιπολίτευση. Σκέψουν να γίνουν και κυβέρνηση. Όλα αυτά θέλουν τον χρόνο τους. Και σίγουρα προετοιμάζουν και τη μετέπειτα ΣΥΡΙΖΑ εποχής γιατί θα είναι μια παρένθεση. Ετοιμάζουν τον Γεωργάκη πάλι. Θα ετοιμάζουν ίσως τη διάδοχη κατάσταση του Σαμαρά. Μπορεί να έρθει και η Χρυσή Αυγή, Βρεσέλιο, μετά το ΣΥΡΙΖΑ. Η Χρυσή Αυγή έτσι κι αλλιώς την έχουν φύρει για να κάνουν καινούριους. Είδες την οικολογική, είδες πώς ερχόμαστε στα λόγια σου, Ρεμάλιο. Είδες την οικολογική συνείδηση έχει το πολιτικό σύστημα. Ποτάμια, ελιές, ρίζα τώρα μας βγήκε. Ποια Χρυσή Αυγή. Ρίζα. Όλοι ακροδεξοί γιατί είναι πατριώτες υποτίθεται. Το κόμμα του Μπαλτάκου πόσο βλέπεις. Το κόμμα του Μπαλτάκου πόσο βλέπεις. Αυτό δεν λένε ρίζα. Πιάσανε ρίζες. Πιάσανε ρίζες και δεν λέμε να κουνηθούμε. Να πώς το βλέπω. Βγαίνει ο άλλος ο Πλεύρης στο κανάλι τότε που έβαλε ο δήμαρχος τον ύμνο του ΕΑΜ και λέει μας πάνε για εφήλιο. Και δεν ξέρω ο ανόητος, ο αστοιχείωτος ότι το ΕΑΜ είχε διαλυθεί στον εφήλιο. Στο ΕΑΜ δεν ήταν ούτε το 20% κουκουέδες. Δηλαδή ο Δαβάκης συγγνώμη που τον κάνα και πλατεία. Και δρόμο που ήταν από τους προτεργάτες του ΕΑΜ. Βασιλικός ήταν. Αλλά ακούμε ότι βλακεία θέλουμε στα καφενεία να πούμε και σε διάφορες ηλίθιες προπαγάνδες. Το ΕΑΜ ήταν απαλλαϊκό κίνημα, εντάξει. Άντε, μπράβο. Αλλά αυτό είναι που δεν θέλουνε. Την ένωση του λαού έτσι, δεν θέλουν τόσα μπράβο, χρόνια. Μπράβο. Το χάσαμε και το 21, το χάσαμε και το 40, το χάσαμε και το 70. Τι έγινε το 70 τόσο. Βάλα 10 καραγκιόζητες στην φυλακή και οι υπόλοιποι εκατοντάδες ξεπληθήκανε με τη δίκη. Γίνανε δημοκράτες. Και συνεχίζει το ίδιο έργο. Έτσι. Και συνεχίζουμε να πιστεύουμε τα ίδια ανόητα πουλημένα αντρίκελα. Χωρίς να έχουμε διαβάσει μια ιστορία, χωρίς να ανοίξουμε ένα βιβλίο, να ξεστραβωθούμε, να δούμε τι γίνεται σε αυτόν τον τόπο. Και συνεχίζουμε εκεί να πιστεύουμε όλους ηλίθιους. Γι' αυτό εγώ βλέπω την Ένωση Οικολόγων ΣΥΡΙΖΑ. Καθαρά για να σώσουμε τον Μάρτιο, γιατί δεν πρόκειται να μπουν ούτε στην Ευρωβουλή. Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι σίγουρα έτσι. Δεν είναι έτσι. Οι ΣΥΡΙΖΑΙΤΕΣ έχουν για τη Χαλκιδική. Και ας έχουν δύο μέλη τους μέσα, ένα σωρό μετοχές από την εταιρεία που έχει αναλάβει τα ορυχεία εκεί. Τώρα αυτό είναι υπερλάσπη. Να πω γιατί είναι υπερλάσπη. Διότι αυτό τώρα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει για το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι καταρχήν το χρυσό τον έχει ο Μπόμπουλας. Το γνωρίζεις αυτό. Ο Μπόμπουλας έχει ένα μικρό μερίδιο. Όχι, έχει. Ναι, εντάξει, αλλά είναι εκπρόσωποι εδώ πέρα. Εκπρόσωποι είναι οι φύλαρχοι, να το πούμε έτσι. Οι φύλαρχοι εδώ του τόπου που παίρνουν όλο τον ορυκτό πλούτο. Έχουν πάρει το λιγνίτι στη Φλόρινα γιατί ήταν ο Μπόμπουλας σου λέει θα κάνουν μια κυβέρνηση ειδικού σκοπού και λέει τι γουστάρεις πάρει το χρυσό στη Φλόρινα, τον λιγνίτι στη Φλόρινα. Έχει πάρει το χρυσό στη Χαλκιδική και στη Θράκη. Έχει πάρει τους μερικούς δρόμους. Τους βάζουν μέσα για να κάνουν τη βρώμικη δουλειά. Μετά θα πληρώσουν έτσι. Και αυτοί, μην νομίζεις. Ποιος θα πληρώσει. Ούτε αυτοί θα την γλιτώσουν. Ποιος θα πληρώσει. Τα χωράκια του διεθνούς γίγνεστε. Τους πατάνε τους Μπόμπουλες και τους Λάτσες, θα τους πατήσουν σε αγώπες. Όχι αγόρι μου, αυτοί είναι οι φύλαρχοι του χρήματος εδώ πέρα στον τόπο μας. Οι εχώροι, ξέρεις, στην Αφρική κάτω έχει φυλάρχους. Ο φύλαρχος σήμερα, οι φύλαρχοι του χρήματος στην Ελλάδα είναι Μπόμπολας, Βαρδινογιάννης, Αγγελόπουλος, Κόκαλης, Μικυλινέος. Και ο Ξαντάμ φύλαρχοι ήταν και όταν τους έλανε
Τους διαπόπεψαν. Άλλο, εκεί ξέρεις τι έγινε. Εκεί τον είπανε τον Καντάφη, θα μας ζώσεις, πήγαν οι πολυεθνικές, θα μας ζώσεις το πετρέλαιο. Λένε όχι. Γιατί πιο πριν ποιος τα είχε. Μα αυτό έγινε. Για να βγάλουν περισσότερη κερδοφορία και να βγάλουν το πετρέλαιο υπέρ του, των πολυεθνικών. Ο Καντάφη και ο Σαντάμ θέλαν να κάνουν συνάλλαγμα μέσα στο ευρώ. Άλλο, όχι, αυτό ήταν μετά. Όχι, τόσοι μετά, πραγματικά αντιστάθηκαν πάνω στο θέμα του και όποιοι αντιστέκονται απέναντι αυτό που λες σωστό είναι. Συμφωνώ. Και να σου πω και κάτι άλλο. Από τη Λιβύη, από την Αίγυπτο, από το Ιράκ και από μια χώρα ακόμα τώρα που διαφεύγει που ρίξαν τα καθεστώτα, χαθήκανε μονομιάς γύρω στα 65 δισεκατομμύρια δολάρια. Ναι, αλλά μόνο άσα τα δείξε. Αφήγαν 65 δισεκατομμύρια δολάρια μέσα σε μια νύχτα. Ναι, εντάξει, αυτό είναι. Είδε τι κλέψιμο γίνεται λοιπόν. Συν τις πρώτες ύλες που φάει μια χώρα, συν την καταστρέψη και στέλνει μετά την. Μα όλη αυτή η ανατροπή έγινε τυχαία, έγινε ίσα ίσα για να βάλουν ποδάρι οι πολυεθνικές στα πετρέλαια και στο φυσικό αέριο. Το Ισλαμικό κράτος, πίσω από το Ισλαμικό κράτος, ποιοι σχεδίασαν, ποιοι εκπαίδευσαν, ποιοι δώσανε χρήμα, ποιοι δώσαν πληροφορίες. Η CIA έδωσε. Το Ισλαμικό κράτος είναι κομμάτι των Αμερικάνων. Οι ίδιοι που πολέμησαν στο Ιράκ είναι και οι ίδιοι που μπορούν να μπουν και στην Τουρκία και να παρελάσουν και μετά τρεχάτε να φύγουμε κι εμείς. Στέλιο, βλέπεις προώρες. Εκλογές. Ναι. Δεν νομίζω να βλέπω προώρες, όχι. Θα συγκεντρώσει 180 δηλαδή. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αφού είπε και ο Τσίπρας προκειμένου να έχουμε πρόβλημα και να πέσει αυτή η κυβέρνηση με άσχημο τρόπο, προκειμένου να τη φύρουμε απότομα, καλύτερα να βρούμε έναν τρόπο να συνοηθούμε. Αν τελικά δεν μπορεί να βρεθεί λύση με τον πρόεδρο. Στέλιο, ο Μπόμπολας και ο Βαρδινογιάννης. Ο Μπόμπολας και ο Βαρδινογιάννης συμφωνήσανε για τον Νοέμβριο του 2015 να γίνουν οι εκλογές και τον Νοέμβριο του 2015 θα γίνουν. Γι' αυτό λένε για συνονόηση. Λένε για συνονόηση. Γι' αυτό ο Θεοδωράκης είπε πρώτα εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Γι' αυτό ο Χατζηνικολάου είπε πρώτα εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας, εθνική συνονόηση και μετά εκλογές τον Νοέμβριο. Αυτό είναι το σενάριο που κυκλοφορεί τώρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάνει εκλογές. Εθνική συνεννόηση δεν εννοούν το λαό. Τα κόμματα εννοούν εθνική συνεννόηση. Όχι τα κόμματα. Εθνική συνεννόηση. Εθνική συνεννόηση ξεσεννοούν. Το μεταξύ τους φαγοπότη. Τι είναι εξουσία. Αυτή είναι. Το μεταξύ τους φαγοπότη. Ο λαός είναι απ' έξω. Ο λαός αιμορραγεί. Πληρώνει κάθε μέρα ένφια, χαράτσια, τα πάντα. Δεν έχει να φάει. Γίνονται περικοπές σε μισθούς και συντάξεις. Και είναι στον τοίχο κολλημένος. Και δεν κάνει και τίποτα. Και δεν μπορεί να κάνει. Ναι. Όσο είναι έτσι ο σύστημα. Είμαστε πρόβατα. Ο καθένας έχει ακολουθήσει ένα τσομπάνι και δεν θα του πει τίποτα για το τσομπάνι. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει, αυτό συμφωνώ. Τι σε αυτό συμφωνώ. Ναι, πάντως δεν υπάρχει άλλη οδός τώρα. Οι εκλογές και οι δημοκρατικές αυτές διαδικασίες είναι οι μόνες. Δεν υπάρχουν δημοκρατικές διαδικασίες. Ναι, δεν μπορούμε να πούμε ότι θα ακολουθήσουμε ένα άλλο σύστημα. Ας βρούμε πολιτικούς που μπορούν να αντέξουν το βάρος της ευθύνης. Δεν γίνεται να αντέξει κανένας πολιτικός κανένα βάρος όσο και καλές προθέσεις να έχει. Και τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν. Αν ο λαός ο ίδιος δεν ενωθεί και δεν είναι μαζί του. Ωραία, ενώνεται και θέλει να ψηφίσει κάποιον σε εκλογές που θα έρθουν σε τρεις μήνες, σε ένα χρόνο. Ποιον θα ψηφίσει. Τον καλύτερο να φέρεις. Αν δεν τον στηρίξεις, πέπεσε. Θα χρηματοδοτηθεί, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τον δολοφονήσουν. Έτσι είναι, έτσι. Πώς θα γίνει τώρα, δηλαδή. Αχιλέα, θες κάποιο σχόλιο πριν τον αποχαιρετήσουμε το Στέλιο από τη Δράμα. Το σχόλιο μου είναι το εξής. Αυτοί οι σωτήρες μας που θέλουν εκλογές για να μας σώσουν, γιατί δεν κάνουν το αυτονόητο. Δεν μου λες Γιάννη μου, εάν ο κύριος Καμένος ή ο κύριος Φώτης και ο Τσίπρας παραιτηθούν, δεν θα γίνουν εκλογές. Γιατί πώς θα γίνουν, τους αφήνει ο Μπόμπολας και ο Βαρδινογιάννης να παραιτηθούν. Δηλαδή, ποιος κάνει κουμάντο, νομίζω ότι κάνουν. Εσύ έχεις πρωθυπουργό τώρα που είναι ο Σαμαράς, κάνει κουμάντο. Τάσου ρε, άστο Σαμαρά, δεν το ξέρω, μη και ο Σαμαράς. Αν νομίζω ο ελληνικός λαός. Ο Τσίπρας ακούει τον Μπόμπολα. Αν δεν ακούσει τον Μπόμπολα θα πάει σπιτάκι του και θα πάει να κάνει, θα πάει στην εταιρεία του. Α, οπότε τι περιμένουμε να αλλάξει ρε Σιγιάννη όταν ακούει τον Μπόμπολα και φοβάται μην πάει στο σπίτι του. Να πω κάτι, μόνο μια κουβέντα. Μόνο μια κουβέντα. Ναι, όχι, α τελειώσω εγώ. Ναι, ναι. Τελειώσω εγώ. Οι πολιτικοί είναι σαν τις μύγες. Είναι οι πολιτικές μύγες και οι κοινές μύγες. Οι κοινές μύγες έρχονται από ορισμένες μυρωδιές. Οι πολιτικοί έρχονται από τη μυρωδιά της εξουσίας. Γι' αυτό βλέπεις τώρα. Μυρίζει κάπως εξουσία ο ΣΥΡΙΖΑ και όλες οι μύγες αυτές οι πολιτικές τρέχουν προς τα εκεί. Γι' αυτό ο κόσμος έχασε την εμπιστοσύνη του στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Να πούμε κάτι. Αυτοί όλοι πρέπει να καθαρίσουν. Να πούμε κάτι και να συμφωνήσουμε. Νομίζω να συμφωνήσουμε όλοι. Εάν ο Τσίπρας πει όχι, το μεγάλο όχι,
στον Μπόμπολα και στον Βενενογιάννη και στη Μέρκελ και στον Ομπάμα, θα πάει σπίτι, το ξέρει αυτό. Το μόνο που μπορεί να κάνει, το έχω ξαναπεί αυτό, είναι να κάνει καλύτερο φορολογικό σύστημα ως προς τους φτωχούς και να δώσει περισσότερα χρήματα. Εγώ το πιστεύω αυτό, ότι μπορεί να το κάνει ο Τσίπρας στον κόσμο. Γιατί αυτό μόνο μπορεί να κάνει. Μην νομίζει ο κόσμος, εγώ το λέω ανοιχτά, μην νομίζει ο κόσμος ότι θα έρθει ο Τσίπρας και θα τα βάλει με τα συμφέροντα, με τη διαπλοκή και με την μνημονιακή κλεπτοκρατία. Μην έχουμε αυταπάτες. Απλά εγώ λέω, εγώ λέω ότι θα διεκδικήσουμε περισσότερα χρήματα να μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο επίπεδο ζωής. Να μην υπάρχουν δηλαδή 350.000 άνθρωποι χωρίς ρεύμα, να μην υπάρχει 3 εκατομμύρια που να είναι κοντά στη φτώχεια, να μην υπάρχουν 1,5 εκατομμύρια που να είναι άνεργοι. Αυτό θα το παλέψει ο Τσίπρας. Σίγουρα. Αλλά αυτό που δεν θα παλέψει είναι αν πάει να βάλει φορολογία στο μεγάλο πλούτο, εκεί είναι όλο το παιχνίδι, εκεί είναι όλο το παιχνίδι, θα τον πει ο Βαρδινογέννης και ο Μπόμπολας, πες μας τι ώρα θες να φύγεις. Το βράδυ με το ελικόπτερο, πριν ή μετά. Και η Μέρκελ θα τον πει, και η Μέρκελ και η Σκέψη θα τον πει. Τι θες να σε κάνω, να σε κάνω πόλεμο με τα επενδυτικά προϊόντα, χωρίς αυτά, με τις τράπεζες να σας κλείσω τελείως, τι θες, πες μου. Μάλιστα. Στέλιο, σε ευχαριστούμε πολύ. Να ρωτήσω κάτι τον Γιάννη. Ναι, ναι. Γιάννη, ο μπαμπάς πρέπει να ήταν πολύ γλυκός άνθρωπος, ε. Ο μπαμπάς μου ήταν καλός άνθρωπος. Φαινόταν, πρέπει να σε έλεγε πολύ ωραία παραμύθια. Δεν έλεγε παραμύθια. Παραμύθια με έλεγε η μάνα μου, γιατί... Τα πιστεύεις πάντως. Τα πιστεύω εγώ. Πιστεύω σαν παραμύθια. Πιστεύω εγώ σαν παραμύθια. Γιατί χωρίς παραμύθια δεν μπορούμε να ζήσουμε. Και να ξέρεις κάτι. Στέλιο. Η ζωή είναι τόσο ανεξήγητη. Είναι πολύ πιο ανεξήγητη από ό,τι είναι το όνειρο. Χωρίς παραμύθια δεν μεγαλώνει κανένας ορθά και σωστά και δεν μαθαίνει να αγαπάει, να ξέρεις. Άμα διαμιλιστεί χώρα με τον Αλέξη, θα μειωθώ και τον Εδώ θα είμαστε και θα τα σχολιάζουμε, Στέλιο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή σημερά.